Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Η Γκαλερί Τζόρτζια είναι για μία ακόμη φορά μαζί σας για να σας παρουσιάσει μία υπέροχη προσφορά. Σήμερα θα σας δείξω παπουτσάκια γυναικεία από 35 νούμερο έως 41, παντοφλέ, μαλακά, άνετα, εύκαμπτα και πάρα πολύ ελαφριά. 4 υπέροχα χρώματα, το ένα ζευγαράκι στα 24 και 90. Όποια φίλη μου θέλει να πάρει και δεύτερο ζευγάρι θα το πάρει μόνο με 10 ευρώ παραπάνω, δηλαδή 34 και 90 τα 2 ζευγαράκια. Και πάμε γρήγορα να σας δείξω τη σημερινή μου προσφορά. Λοιπόν, παπουτσάκι γυναικείο. Έχουμε αντιολισθητική σόλα. Το τακουνάκι μας είναι γύρω στα 4 εκατοστά. Μέσα έχουμε πάτο ειδικό, αντιολισθητικό και αντιδρωτικό. Φοριέται και με κάλτσα και χωρίς κάλτσα. Με κάλτσα χωρίς να γλιστράει, χωρίς κάλτσα χωρίς να υδρώνει. Και πάνω είναι ένα κλασικό σχέδιο με ένα λάστιχο στη μέση, το οποίο ανοίγει και βλέπετε πόσο μεγάλο γίνεται για τις κυρίες που έχουν έτσι λίγο παχουλά ποδαράκια. Σε μαύρο, σε γκρι σκούρο, εγώ το λέω μολυβί αυτό, ποντική, σε μπορντό, και σε καφέ. Βλέπετε, είναι σχέδιο κλασικό και διαχρονικό. Αυτό το σχέδιο δεν πέφτει ποτέ από τη μόδα. Το παίρνετε, θα το φοράτε για τα επόμενα 20 χρόνια, μέχρι να λιώσει. Πολύ καλής ποιότητας παπούτσι, πολύ μαλακό, βλέπετε, μαλακό και ελαφρύ, σαν να μην φοράτε παπούτσι. Να περάσουμε να τα δούμε και φορεμένα, να δούμε πόσο όμορφα είναι πάνω στα ποδαράκια μας. Λοιπόν, εδώ σας δείχνω το μαύρο και το γκρι. Βλέπετε, απλό παπούτσι, κλασικό, πάει με όλα. Από φούστα, από κολάν, από τζιν, από παντελόνι. Απλό και κλασικό. Αλλά το πόσο μαλακό και άνετο είναι, δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Για όλες τις ηλικίες και για όλες τις ώρες. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Είναι το μαύρο και το γκρι. Και εδώ βλέπουμε το καφέ και το μπορντό. Γλυκά χρώματα, αλλά είναι και ουδέτερα. Πάνε με όλα. Μπορντό και καφέ, κλασικό, διαχρονικό, δεν πέφτει ποτέ από τη μόδα. Είναι το μπορντό και το καφέ. Λοιπόν, τα είδαμε και φορεμένα. Είδαμε πόσο όμορφα κάθονται πάνω στα πόδια, πόσο κομψά είναι. Κλασικά και διαχρονικά, το ξαναλέω. Ωραίες είναι οι μόδες. Εγώ σας φέρνω και μοδάτα και μοντέρνα παπούτσια σε κάθε σεζόν. Αλλά από το κλασικό δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο. Θα πάρετε ένα παπούτσι το οποίο θα το φοράτε, σας είπα, για τα επόμενα 20 χρόνια. Εκτός ότι είναι κλασικό και διαχρονικό, το σχέδιό του απλό, λιτό, απέριτο, είναι πάρα πολύ μαλακά, πάρα πολύ ελαφριά. Δεν υπάρχει γυναίκα που να μην την βολέψει αυτό εδώ το παπούτσι. Αντιολισθητική σόλα. Το τακουνάκι μας είναι γύρω στα 4 εκατοστά. Ειδικός πάτος, αντιολισθητικός και αντιδρωτικός. Φοριέται και με κάλτσα και χωρίς κάλτσα. Με κάλτσα χωρίς να γλιστράτε, χωρίς κάλτσα δεν υδρώνεται. Και βέβαια έχουμε αυτό το υπέροχο design με το λάστιχο εδώ πέρα πάνω, το οποίο κάνει όλη τη διαφορά. Ανοίγει και χωράνε ακόμα και τα πιο παχουλά ποδαράκια. Γιατί από την κούραση, από την ορθοστασία και από όλα αυτά που περνάμε, ξέρω ότι όλες οι γυναίκες, ακόμα και οι γυναίκες με λεπτά, με μικρά νούμερα, έχουμε πρισμένα πόδια. Εγώ φοράω το 37 και πάνω το πόδι μου είναι πρισμένο από όλη την ταλαιπωρία που περνάμε. Αυτά λοιπόν τα παπουτσάκια θα σας έρθουν μια χαρά. Δεν θα σας στενέψουν πουθενά, δεν θα σας χτυπήσουν πουθενά.
πολύ μαλακά και πάρα πολύ ελαφριά. Τα νούμερά μας είναι από το 35 έως το 41, 4 υπέροχα χρώματα, μαύρο, γκρι, μπορντό και καφέ, 24,90 το ένα ζευγαράκι, όποια φιλενάδα μου πάρει και δεύτερο, μόνο 34,90 τα δύο ζεύγη. Το ξαναλέω σε κάθε εκπομπή και γίνομαι γραφική, δεν είμαστε ανεξάντλητοι. Μη με πάρετε μετά από 2 εβδομάδες τηλέφωνο και μου ζητήσετε τα παπουτσάκια με το λάστιχο πάνω. Δεν θα τα έχω. Σας το λέω από τώρα. Γίνετε πάταγο, σας φέρνουμε πολλά σχέδια. Τα βλέπω ότι τα αγαπάτε όλα μας τα σχέδια και μας τα ζητάτε, αλλά πλέον τα φέρνουμε σε μικρό απόθεμα για να ικανοποιούμε όλα τα γούστα. Να ικανοποιούμε όλες τις γυναίκες με βάση αυτό που θέλουν. Εσείς θα μπαίνετε λοιπόν στη σελίδα μας www.galeriepavlageorgia.gr να βλέπετε όλες μας τις προσφορές. Η σελίδα μας αυτή είναι το stock μας. Είναι stock, έχει παπούτσια από 5 ευρώ. Ανδρικά, γυναικεία, παντόφλες, καλοκαιρινά, χειμωνιάτικα, τα πάντα. Από 5 ευρώ. Θα μπαίνετε και στις σελίδες μας σε Facebook και Instagram Gallery Georgia. Και φυσικά όσοι δεν μπορείτε να μας δείτε μέσα από τη συχνότητα του High TV, στην οποία και βρισκόμαστε καθημερινά, θα μπαίνετε στο κανάλι μας στο YouTube Gallery Georgia για να βλέπετε όλες μας τις εκπομπές και όλες μας τις προσφορές. Όποια φιλενάδα μου θέλει να κάνει δική της τη σημερινή προσφορά, θα τρέξει να μου τηλεφωνήσει στο 210 514 2730 και στο 210 513 0859. Ήταν μια προσφορά της Gallery Georgia.